Σήμερα θα ήθελα να ασχοληθώ με την ψυχιατρική διάσταση δύο φαινομένων τα οποία τα παρατηρούμε σε αρκετούς ανθρώπους. Το ένα είναι η πρόκληση θλίψης εκεί όπου δεν θα έπρεπε να υπάρχει θλίψη και το άλλο είναι η αιμονή στην θλίψη εκεί όπου θα έπρεπε να υπάρχει θλίψη. Όταν έχουμε δηλαδή, ξεκινώντας με το πρώτο, μία παρεξήγηση, όταν δηλαδή εμείς προκαλούμε την παρεξήγηση και δαιμονοποιούμε συνανθρώπους μας, δημιουργούμε αρνητικές καταστάσεις, βλέπουμε το κακό εκεί όπου δεν υπάρχει, βλέπουμε την κακιά πράξη, βλέπουμε το δαίμονα εκεί όπου δεν υπάρχει και στεναχωρούμε τους συνανθρώπους μας, διότι εμείς βλέπουμε στους συνανθρώπους μας το κακό, ενώ οι συνάνθρωποι μας δεν μας έχουν βλάψει και δεν μας έχουν κάνει κάτι το κακό. Εμείς δηλαδή δαιμονοποιούμε τους συνανθρώπους μας. Αυτή η περίπτωση μπορεί να υπάρχει όταν εμείς έχουμε κάποιο δαιμόνιο, όταν εμείς δηλαδή έχουμε το κακό μέσα μας και επομένως τους καλούς ανθρώπους τους βλέπουμε για κακούς. Αυτό μπορεί να οφείλεται σε ανθρώπους οι οποίοι είναι εγωιστές, οι οποίοι έχουν μεγάλη έπαρση, οι οποίοι είναι φαντασιόπληκτοι και οι οποίοι έχουν ναρκισσισμό. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν την τάση να δαιμονοποιούν τους συνανθρώπους τους και ο σκοπός που το κάνουν αυτό είναι γιατί έτσι αναπαύονται, γιατί έτσι νιώθουν οι ίδιοι καλοί, γιατί έτσι νιώθουν οι ίδιοι ανώτεροι, ενώ οι διπλανοί τους είναι κακοί και είναι δαιμονικές προσωπικότητες. Είναι δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι επειδή δεν μπορούν να κάνουν άλλου είδους συγκρίσεις, οι οποίες μπορεί να αφορούν την εξωτερική εμφάνιση, οι οποίες μπορεί να αφορούν το επίπεδο μόρφωσης ή μια καλή δουλειά, σε δαιμονοποιούν για να μπορούν να προείστανται και να είναι εκείνοι οι καλοί, οι άγιοι και να είσαι εσύ ο δαιμονισμένος, ας πούμε. Κάπως έτσι. Είναι δηλαδή μία μορφή έτσι, bullying, ας το πούμε έτσι, θρησκευτικού περιεχομένου. Οι άλλοι άνθρωποι, οι οποίοι έχουν βιώσει κάτι τραυματικό, έχουν βιώσει κάτι δυσάρεστο, αλλά κολλάνε σε αυτό και το μυρικάζουν και ξανά διηγούνται τις ίδιες ιστορίες ξανά και ξανά και ξανά και τρώνε χρόνια με το να διηγούνται ξανά και ξανά την ίδια ιστορία που τους τραυμάτισε στο παρελθόν, πριν 30 χρόνια βίωσαν κάτι αρνητικό. Και εξακολουθούν, πέθαναν αυτοί που τους κάνανε κακό. Και αυτοί εκεί κολλάνε και διηγούνται την ίδια ιστορία ξανά και ξανά και ξανά. Προκαλούν μια δυσάρεστη ατμόσφαιρα όπου και να βρεθούν. Πάνε για καφέ και αρχίζουν και μυρικάζουν τι δυσάρεστο του συνέβη πριν 30 χρόνια και πόσο κακός ήταν αυτός που πέθανε πριν 20 χρόνια, πόσο τους αδίκησε αυτός που πέθανε, όλοι πεθαμένοι τώρα, ξέρω 10-15 άτομα πεθαμένοι και αυτοί κάθονται και εκεί μυρικάζουν τι κακό τους κάνανε αυτοί οι 20-30 οι πεθαμένοι, οι οποίοι έχουν συγχωρεθεί, έτσι, αφού είναι πεθαμένοι έχουν συγχωρεθεί. Αυτή η περίπτωση είναι μια περίπτωση κατάθλιψης, η οποία όμως είναι η κατάθλιψη του νάρκισσου. Γιατί ο καταθλιπτικός, ο οποίος διαθέτει κάποια θετικά στοιχεία μέσα στην προσωπικότητά του, έχει την ικανότητα να συγχωρεί. Ο νάρκισσος όμως δεν μπορεί να συγχωρέσει γιατί είναι κακός, έχει εκφύσεως κακία. Άρα λοιπόν ο νάρκισσος δεν συγχωρεί και ο μυρικασμός του νάρκισσου μπορεί να στρέφεται και κατά ανθρώπων οι οποίοι έχουν πεθάνει πριν 20, πριν 30 χρόνια. Δεν συγχωρεί ποτέ, δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ να σε συγχωρήσει ο νάρκισσος.